Θα πάμε στον κύριο Παύλο Χριστίδη, τον εκπρόσωπο του τύπου του κινήματος αλλαγής. Καλημέρα κύριε Χριστίδη, πώς είστε? Γεια σας κύριε Πρεσβευτέρη, καλή σας μέρα. Μια χαρά, να είστε καλά. Διαβάζω στην Καθημερινή σήμερα. Να σας πω κάτι πριν ξεκινήσουμε, ένα παρακαλώ, λεπτό. Παρακαλώ, ναι. Είναι το βουνό αυτό, είναι στην Αρκαδία. Α, ωραία, χαίρομαι που το ακούμε. Είναι εκεί που γεννούσε η μητέρα του Δία, γέννησε και το Δία. Α, δηλαδή είναι, μεταξύ, σύμφωνα, είναι το τρίτο βουνό από το Μέναλο και το Πάρνονα. Σύμφωνα με τους Αρκάδες, βέβαια, γιατί ξέρουμε ότι στην Κρήτη είναι η καταγωγή του Δία. Καλά, όλα τα καλά στην Αρκαδία έχουν συμβεί, το ξέρουμε αυτό το πράγμα εδώ από ετών. Πέστε μου κύριε Χριστίδη, βλέπω τον τίτλο της Καθημερινής, λέει χθες ήταν μια σύγκρουση δύο κόσμων. Εσείς με ποιο κόσμο ήσταν ή δεν ήταν σύγκρουση δύο κόσμων? Εμείς είμαστε με τον κόσμο της λογικής, με τον κόσμο της φύλαξης στα ελληνικά πανεπιστήμια και με τον κόσμο ο οποίος αντιλαμβάνεται ότι αυτή η συζήτηση μπροστά στα τεράστια θέματα τα οποία έχει η παιδεία είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι της. Εμείς καταθέσαμε μία πρόταση η οποία είχε σαφή στόχο την φύλαξη των κεντρικών πανεπιστημίων της χώρας που έχουν μεγάλα προβλήματα. Μιλάμε επί της ουσίας για το ΕΚΠΑ, για το Μετσόβιο Πολυτεχνείο και για το ΑΠΗΘΙΤΑ. Και σε αυτή την κατεύθυνση εμείς πιστεύαμε ότι πρέπει να δημιουργηθεί μια πανεπιστημιακή φύλαξη κατά τα πρότυπα όλων των μεγάλων ευρωπαϊκών πανεπιστημίων, η οποία θα συνεργάζεται και με την ελληνική αστυνομία όπου και όποτε χρειάζεται. Γιατί όμως δεν ακούστηκε? Ωραία, εγώ θα συμφωνώ. Είχα και την κυρία Κεφαλίδου πριν από μερικές μέρες, μου τα εξήγησε πολύ αυτά τα πράγματα, πάνε πάρα πολύ καλά. Γιατί όμως δεν ακούστηκε η φωνή σας σε αυτή την ιστορία? Μήπως τελικά σας πιέζουν οι δύο χώροι και δεν μπορείτε να διαμορφώσετε μια τρίτη φωνή? Ή μήπως σε μερικά πράγματα πρέπει να πας ή με τον έναν ή με τον άλλον εκ των πραγμάτων? Διότι χθες, θα σου πω τι θέλω να πω εγώ, ότι χθες η συζήτηση δεν έγινε για το είδος της πανεπιστημίας κλπ. Είναι αν θα αλλάξουν ή όχι τα πανεπιστήμια. Αυτό είπε ο Μητσοτάκης και αυτό είπε και ο Τσίπρας. Και εσάς δεν σας άκουσα σε αυτό, στο βασικό ερώτημα. Έγινε μια ολοκληρωμένη ουσιαστική τοποθέτηση από τις υπογεννηματά χθες απέναντι σε δύο αρχηγούς, οι οποίοι επέλεξαν ξανά να χτίσουν ένα πινκ-πονγκ. Και το λέω αυτό διότι η κοινοβουλευτική δυνατότητα την οποία είχαν να κάνουν δευτερολογία αμέσως επί της ουσίας μετά την πρωτολογία ο ένας του άλλου δημιούργησε μια συγκεκριμένη εικόνα η οποία δεν σε αφήνει να μπει στην ουσία. Θέλω να πω σε όλους όσους μας ακούν ότι πριν από λίγα χρόνια ψηφίστηκε με 270 βουλευτές από την Ελληνική Βουλή ένας νόμος, ο νόμος ο οποίος έγινε γνωστός ως νόμος Διαμαντοπούλου, ο νόμος τον οποίο είχε κάνει η τότε κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, μετά από πολύ μεγάλη συνεννόηση με τα υπόλοιπα κόμματα και ο οποίος περιλάμβανε ζητήματα φύλαξης. Αυτός ο νόμος τον οποίο ξύλωσε στη συνέχεια ο κύριος Αρβανιτόπουλος είναι ένας νόμος ο οποίος θα είχε λύσει αυτά τα ζητήματα. Εμείς αυτόν τον νόμο στο κομμάτι της φύλαξης επαναφέραμε. Η Νέα Δημοκρατία, η οποία τότε το είχε ψηφίσει, επέλεξε να ψηφίσει ένα νόμο τον οποίο στηρίζει η ίδια και η ελληνική λύση. Και αυτό, ξέρετε, ακόμα και ως σημειολογία δίνει ότι κάτι δεν πάει καλά στο Υπουργείο της κυρίας Κεραμέως στον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνεται και το διάλογο και το αποτέλεσμα της συζήτησης. Πάντως, κύριε Χριστίδη, όλες οι δημοσκοπήσεις μας δείχνουν ότι η συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου υποστηρίζει αυτό το νομοσχέδιο. Και δεν λέω τους ψηφοφόρους γενικά, του κόσμου γενικά. Μιλάμε για πάνω από τα δύο τρίτα. Η συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου, και είναι πολύ λογικό, δεν νομίζω ότι θα διαφωνήσει κανένας, δεν θέλει να βλέπει μπάχαλα στα ελληνικά πανεπιστήμια. Εάν η ερώτηση στη δημοσκόπηση ήταν θέλετε να αντιγράψουμε το σχέδιο του κυρίου Ερντογάν ή το σχέδιο ενός ευρωπαϊκού πανεπιστημίου, τι πιστεύετε? Εντάξει, δεν υπάρχει ερώτηση, δεν μπορεί να κάνει τέτοια ερώτηση στη δημοσκόπηση. Ναι, αλλά θέλω να σας πω ότι το μοντέλο αυτό το οποίο ακολουθεί ο κύριος Μητσοτάκης με σώμα που υπάγεται στην ελληνική αστυνομία δεν υπάρχει πουθενά άλλου σε ευρωπαϊκό πανεπιστήμιο. Και αυτό είναι κάτι, ξέρετε, το οποίο πρέπει να το κρατήσουμε, διότι όλο το επόμενο χρονικό διάστημα θα δούμε και ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την εφαρμογή του. Θυμίζω, κύριε Πρεσβευτέρη, κάτι το οποίο το θυμάστε εσείς πολύ καλά. 1,5 χρόνο πριν, ο κύριος Μητσοτάκης τον Αύγουστο του 2019 έλεγε ότι με την κατάργηση του ασύλου καταργούμε την ανομία στα πανεπιστήμια. Βεβαίως, έχετε δίκιο σε αυτό. 1,5 χρόνο συνεχίσαμε να βλέπουμε μολότοφ στα πανεπιστήμια. Συνεχίζαμε να βλέπουμε αυτά τα οποία λένε διάφοροι καθηγητές από το εξωτερικό για το πώς βάφουν και ζωγραφίζουν τα πανεπιστήμια. Συνεχίζουμε να βλέπουμε καταστάσεις τέτοιες. Θα ασχοληθούμε με το γεγονός ότι έχουμε ένα πανεπιστήμιο στα 200 καλύτερα του κόσμου? Ότι πρέπει να φτάσει ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να γίνει ακαδημαϊκός 45 και 50 χρονών
για να μπορέσει να ανελιχθεί στη βαθμίδα με τα ζητήματα οικογενειοκρατίας. Κύριε Χριστίδη, αυτά είναι ενδιαφέροντα θέματα. Όμως να σας πω το εξής: για να είσαι ένα πανεπιστήμιο στα 100 πρώτα του κόσμου, πρέπει να είσαι καταρχήν ένα καλοβαμένο, φρέσκο πανεπιστήμιο που δεν μπλακώνουν τους καθηγητές στο ξύλο, που δεν γίνονται επεισόδια κλπ. Αυτό είναι sine qua non. Είναι η προϋπόθεση για να γίνεις καλό πανεπιστήμιο. Δεν είναι πολυτέλεια. Έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν διαφωνεί κανένας μάλλον σας, κύριε Πρεντερή. Εμείς το έχουμε πει από την αρχή. Δεν υπάρχει κανένας στο κίνημα αλλαγής που θέλει να βλέπει μαυροντημένους να έχουν μπλοκ μέσα στα πανεπιστήμια και να πετάνε μολότοφ σε φοιτητές και καθηγητές και αστυνομικούς. Δεν υπάρχει κανένας σε εμάς. Αυτό είναι κάτι ξεκάθαρο. Ο τρόπος είναι πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Και θέλω να σας πω κάτι ακόμα. Εγώ, όντας ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τελειώσει το πανεπιστήμιο πριν από αρκετά χρόνια, αλλά έχω εικόνα του τι γίνεται. Γνωρίζουν οι αρχές. Ποιοι είναι, ναι. Και εμείς, το αντιλαμβάνω και εγώ. Βρίσκονται. Είναι σε τρία πανεπιστήμια. Ότι πέρασε ο κύριος Συρίγος ζώρικες καταστάσεις, ο οποίος όλοι καταδικάσαμε στο Πάντιο. Ξέρουμε πού οφείλεται. Μάλιστα. Ότι το ίδιο πράγμα συμβαίνει στο Πολυτεχνείο το παλιό. Ξέρουμε πού οφείλεται. Ας μπουν οι αρχές, όπως μπήκαν πρόσφατα σε άλλα τμήματα, να καθαρίσουν από αυτά τα ζητήματα της πανδημίας. Πολύ ωραία, και εγώ θα συμφωνήσω μαζί. Εγώ εκεί διαφωνώ με το νομοσχέδιο της κυβέρνησης. Δεν βλέπω το λόγο να φτιαχτεί ειδική αστυνομία για τα πανεπιστήμια. Όπως, μα δεν υπάρχει λογική. Όχι, ούτε ειδική, όπως δεν υπάρχει στα αεροδρόμια, όπως δεν υπάρχει ειδική αστυνομία στα γήπεδα, όπως δεν υπάρχει σε κανένα μέρος. Έχουμε την αστυνομία να μπαίνει και να τους μαζεύει. Τελείωσε, δεν υπάρχει άλλος λόγος. Ούτε με πρίτα είναι ασχολείο, ούτε με τίποτα. Δεν ρωτάμε τον αερολιμενάρχη να τα πει μέσα στο αεροδρόμιο αστυνομία. Σε καμία περίπτωση. Έτσι ακριβώς, και θέλω να σας πω ότι υπάρχει. Ναι, αλλά εγώ δεν το κατάλαβα αυτό να το λέτε αυτό το πράγμα. Κατάλαβα πάλι να λέτε και εσείς θέλετε μια αστυνομία που θα είναι υπό τον Μπρίτανη, που θα κάνει. Σας λέω λοιπόν, έστω και μια μέρα μετά, ναι, ότι όπως σας το είχε πει και η κυρία Κεφαλίδη και το αναφέρατε και προηγουμένως, εμάς αυτή είναι η θέση μας. Και σε αυτή την κατεύθυνση θέλω να σας πω ότι νόμοι υπήρχαν και υπάρχουν. Το ζήτημα είναι να εφαρμοστούν επιτέλους. Και σε αυτή την κατεύθυνση δεν πιστεύει κανένας ότι ο χώρος των ελληνικών πανεπιστημίων πρέπει να είναι ένας χώρος στον οποίο γίνεται διακίνηση ναρκωτικών, να υπάρχει βία εναντίον της ζωής και της τιμής κάποιου και να υπάρχει ένας χώρος με τον οποίο ασχολούμαστε μόνο για αρνητικούς λόγους. Υπάρχει αυτή τη στιγμή χρηματοδότηση προς την παιδεία η οποία είναι ελάχιστη. Πρέπει να τα δούμε, κύριε Πρεζεντέρ, γιατί στο μέλλον της πατρίδας μας η έμφασή μας πρέπει να είναι στην έξυπνη ανάπτυξη. Αυτή η έξυπνη ανάπτυξη, ξέρετε, έχει ειδικό χαρακτηριστικό την παιδεία, το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Και επειδή γνωρίζετε πώς ήταν το εκπαιδευτικό μας σύστημα πριν από 30 και 40 χρόνια, το γεγονός ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε και αριστεία μέσω των δημόσιων πανεπιστημίων, γιατί ξέρετε ότι όλοι αυτοί που κυριαρχούν σήμερα, έβλεπα για παράδειγμα πάλι τον κύριο Μπουρλά. Από ελληνικό πανεπιστήμιο δημόσιο τελείωσε. Όλοι αυτοί λοιπόν είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πρωταγωνιστεί στη ζωή τους και στην οικονομία και στην κοινωνία μέσα από δημόσια πανεπιστήμια. Εκεί πρέπει να δώσουμε. Μακάρι να τα αναβαθμίσουμε, και αυτό θα είμαι πρώτος υποστηριχτής αυτού του αγώνα. Αρχεί, αντιλαμβάνομαι, να δημιουργηθούν και οι συνθήκες για να αναβαθμιστούν. Και η ασφάλεια, όλα αυτά τα πράγματα είναι θέματα συνθήκες των πανεπιστημίων. Δεν μπορούν μειοψηφίες, οργανωμένες ομάδες, συμμορίες, να το πω έτσι, να ανέμουν τα πανεπιστήμια, ούτε πανεπιστημιακών ούτε φοιτητών. Ήταν ο κύριος Παύλος Χριστίδης. Ναι, παρακαλώ, ναι, είπατε κάτι. Όπως το λέτε, δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο. Ήταν ο κύριος Παύλος Χριστίδης, ο εκπρόσωπος τύπου του κινήματος αλλαγής. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα μας είπε. Καλημέρα, κύριε Χριστίδη. Καλό Πουσουκού.